Κυρίες και κύριοι, ζούμε μοναδικές στιγμές. Ο Λυρίμης ζήτησε σε γάμο την Παρασκευούλα ενώπιον όλου του λαού. Όλοι σας παρακαλώ πολύ και χειροκρότημα. Ζούμε μοναδικές στιγμές, κυρίες και κύριοι. Ένα ζευγάρι που γνωρίστηκε στο χορό. Η ώρα η καλύτερη ευλογημένη. Κυρίες και κύριοι, πραγματικά είναι κάτι μοναδικό αυτό που ζήσαμε. Ο Λυρίμη και η Παρασκευούλα, να είναι καλά τα παιδιά. Εννοείται ότι όλοι θα είμαστε στο γάμο, έτσι. Μπράβο. Εννοείται. Η ώρα είναι καλή, παιδιά. Λοιπόν, πάμε ένα τραγουδάκι έτσι ωραίο. Σ' αγαπάω τόσο, δεν ξέρω τι θα... Έλα εδώ. Κυρία Χρύσα, δεν πιστεύω να νύσταξες. Τώρα είσαι εντάξει. Έχουμε και τη μαμά της νύφης. Έλα εδώ, μαμά της νύφης, έλα εδώ. Έλα εδώ, κυρία Χρύσα. Εδώ, πάρει την εκεί. Εδώ. Έτσι, εδώ. Λοιπόν, να βγάλω μια φωτογραφία εδώ πέρα όπως είμαστε και με την Αθοδέσπη και τον Δαχτυλίδη. Εδώ είναι εδώ η ομάδα, γιατί τα παιδιά γνωρίστηκαν στο χορό και είδατε ο χορός τι κάνει, Λοιπόν, ελάτε κοντά.